Συστάθηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο Ορεστιάδας η Οργανωτική Επιτροπή για τις δράσεις που θα πραγματοποιηθούν το 2023 για τον εορτασμό των 100 χρόνων από την ίδρυση της νέας Ορεστιάδας. Ποιοι συγκροτούν την Επιτροπή? Με τις τιμές των καυσίμων ανεβαίνουν συνεχώς οδηγοί αλλά και ιδιοκτήτες φρατηρίων υγρών καυσίμων βρίσκονται εκτός προϋπολογισμού. Τι λέει ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Βενζινοπολών Ελλάδος, Μιχάλης Κιούσης? Τοτική καταγράφεται η τάση των κρουσμάτων από κορονοϊό τις τελευταίες ημέρες. Γεγονός ενθαρρυντικό. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Παρασκευή 3 Ιουνίου σήμερα και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Συστάθηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο Ορεστιάδας η Οργανωτική Επιτροπή για τις δράσεις που θα πραγματοποιηθούν το 2023 για τον εορτασμό των 100 χρόνων από την ίδρυση της πόλης της Ορεστιάδας. Ο Δήμος προγραμματίζει σειρά δράσεων και εκδηλώσεων και η Επιτροπή αυτή με πρόεδρο τη Δημοτική Σύμβουλο Ζήνα Ζάχαρη θα έχει την ευθύνη του συντονισμού. Στην τελευταία συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Ορεστιάδας την 3η 31 Μαΐου ανακηρύχθηκε το 2023 ως έτος συμπλήρωσης 100 χρόνων από την ίδρυση της Νέας Ορεστιάδας. Συστάθηκε επίσης η Οργανωτική Επιτροπή για τις δράσεις που θα γίνουν το 2023 για τον εορτασμό των 100 χρόνων από την ίδρυση της πόλης, η οποία θα συντονίζει τις υπόλοιπες επιτροπές που θα συγκροτηθούν. Εδώ μπορεί να ακολουθήσει πολύ μεγάλη συζήτηση, μπορεί να μην ακολουθήσει και καθόλου. Θα πω λίγο το σκεπτικό μας. Κεντρική Οργανωτική Επιτροπή με την εποπτεία αυτής της Επιτροπής που θα εκφράζεται γράφω πριν πω στην ονοματολογία από ένα, δεν πάμε εδώ αναλογικά ή είναι η Δημοτική Αρχή. Η πρότασή μας είναι ένας Δημοτικός Σύμβουλος από την παράταξη τη δικιά μας, ένας από τις παρατάξεις τις υπόλοιπες, ένας εκπρόσωπος της Μητρόπολης, ένας εκπρόσωπος του Λόγου Απογόνων και ένα μέλος της Κοινωνίας των Πολιτών. Ποιο ήταν το αρχικό μας σκεπτικό? Και εδώ μπορούμε να το συζητήσουμε ή να δούμε ως το δυνατόν καλύτερες λύσεις και επιλογές. Μία ευέλικτη, ολιγάριθμη, κεντρική επιτροπή, η οποία θα είναι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ Δημοτικού Συμβουλίου και άλλων επιτροπών που θα δημιουργηθούν, γιατί η ταπεινή μας άποψη είναι ότι πρέπει να δημιουργηθούν και άλλες επιτροπές. Αναφέρω κάποιες μέσα στην εισήγηση. Κάποιες που θα ασχοληθούν με το πολιτιστικό κομμάτι, κάποιες με το αθλητικό, κάποιες με το ιστορικό, κάποιες κοινωνικές δράσεις. Γιατί θεωρώ ότι το έτος πρέπει να έχει δράσεις καθ' όλη τη διάρκεια του και ποικίλου ενδιαφέροντος. Να μην επικεντρωθούμε μόνο σε αναμνηστικά ή σε μόνο πολιτιστικές εκδηλώσεις. Θα υπάρχουν και οι θρησκευτικές. Αυτή η Επιτροπή να είναι η κεντρική, η οποία θα δημιουργήσει τις άλλες, δεν θέλω να τις λέω υπό επιτροπές, να μην θεωρηθήσει κάποιος ότι είναι υποτιμητικό, να έχει το γενικό συντονισμό των δράσεων και να είναι αυτή που θα ενημερώνει το Δημοτικό Συμβούλιο για την εξέλιξη και το οποίο Δημοτικό Συμβούλιο και θα επικυρώνει ως ανώτερο όργανο αυτές τις δράσεις. Ακούστηκαν πολλές σκέψεις και μες στην παράταξη, αν ας πούμε για παράδειγμα θα έπρεπε να μπουν από τώρα σύλλογοι. Ξέρετε, κάποιες φορές όταν διευρύνεις μια επιτροπή και λες θέλω να τη διευρύνω κατά δύο θέσεις, μετά το ένα φέρνει το άλλο και λες αφού έβαλα αυτόν τον σύλλογο γιατί να μην βάλω και τον άλλον. Αφού έβαλα πολιτιστικό ας βάλω και αθλητικό, ας βάλω και κοινωνικό και μετά γίνεται μια, για να μην δυσαρεστείς κανέναν, ένα μακρινάρι από μέλη που δεν είναι ευέλικτα. Κάποιος είπε γιατί να μην εκπροσωπείται ο πρόεδρος της κοινότητας Ορεστιάδος. Όλοι νομίζω μπορούν να έχουν ρόλο, αλλά τον κεντρικό συντονισμό θεωρούμε ότι πρέπει να τον έχει μια ευέλικτη κεντρική επιτροπή. Γι' αυτό και είναι αυτή η πρότασή μας. Αν θέλετε μετά να μπούμε στις προτάσεις όσον αφορά αυτούς που εμείς προτείνουμε, εμείς συγκεκριμένα έναν, τα άλλα δύο μάλλον θα προτείνουμε, για να μπούμε στη διαδικασία της σύστασής της. Θέλετε να τα πούμε από τώρα? Η πρόταση δική μου είναι για... από την πλευρά της δικής μας παράταξης και θεωρώ ότι πρέπει να είναι πρόεδρος στην Επιτροπή για να υπάρχει ο συντονισμός, εννοείται άμεστα όλα αυτά, έτσι μην παρερμηνευτεί κανένας, την κυρία Ζάχαρη. Το δεύτερο είναι Δημοτικός Σύμβουλος από τις παρατάξεις Αντιπολίτευσης, θα πείτε εσείς. Εκπρόσωπος της Μητροπόλεως, ο Πανοσολογιώτος Βαρθολομαίος. Εκπρόσωπος του Συλλόγου Απογόνων προτείνουν τον πρόεδρό τους.
και από μέλους της κοινωνίας των πολιτών, εδώ ανοίγει πολύ μεγάλη κουβέντα. Η δική μας πρόταση, νομίζω είναι αναγνωρισμένο πρόσωπο και στο συγκεκριμένο θέμα, νομίζω ότι θα αποδώσει. Προτείνουμε τον κύριο Σιωπίδη Ιωάννη. Να ακούσουν, ανοίξουν. Ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε, για την πρόταση. Ξαναλέω όμως, για να μην χρειάζεται διευκρινήσεις. Είμαι υπέρμαχος στο να δημιουργήσει αυτή η Κεντρική Επιτροπή και άλλες επιτροπές που θα τη βοηθήσουν στο έργο τους, να έρθουν και αθλητικοί, πολιτιστικοί και σύλλογοι, κοινωνικοί φορείς, άλλοι από άλλους συλλόγους, το δικηγορικό, επαγγελματικού ένωση, εμπορικό κόσμο, αλλά να είναι σε κάθε αντικείμενο και να μπορεί να συντονίζει όλες αυτές τις δράσεις. Ευχαριστώ, κύριε. Έχουμε τη συγκεκριμένη πρόταση για την οργανωτική, την πενταμελή οργανωτική επιτροπή. Έχει κατατεθεί η πρόταση από τον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Αγκουσκίδου, έχετε το λόγο και ταυτόχρονα προτείνετε κιόλας. Παρακαλώ. Ναι, δεν έχουμε αντίρρηση για την σύσταση της επιτροπής. Προτείνουμε τον Γιώργο τον Καλφόπουλο, ο οποίος ασχολείται με την παράδοση και τον πολιτισμό εδώ και χρόνια και νομίζω μας είναι ο κατάλληλος. Αν συμφωνούν βέβαια και οι συνάδελφοι της αντιπολίτευσης. Συμφωνούμε, κύριε Μαρία, Ποδρέο, συμφωνούμε με την πρότασή σας για τον κύριο Καλφόπουλο. Συμφωνούμε και εμείς. Πραγματικά είναι ο ιδανικός άνθρωπος στην ιδανική θέση. Είπατε κοινωνία πολιτών. Ποιον είπατε στην κοινωνία πολιτών, Δήμαρχε, δεν άκουσα. Το Σιωπίδη Ιωάννη, το συνταξιούχο δάσκαλο. Το Σιωπίδη. Έχει τοποθετηθεί η κυρία Γουσκίδου, ο κύριος Πανδρέος, ο κύριος Ασμανίδης. Παρακαλώ. Εντάξει, συμφωνούμε και εμείς. Για τον κύριο Καλφόπουλο δεν έχουμε να. Κύριε Ζαρουφλή. Ναι, συμφωνούμε και εμείς και με τον τρόπο μας θα βοηθήσουμε όπως μπορούμε. Τότε εκεί καταγράφεται η τάση των κρουσμάτων από κορονοϊό τις τελευταίες ημέρες, γεγονός ενθαρρυντικό. Η πνευμονολόγος Ελένη Τσιάτα χαρακτηρίζει θετική την απόφαση άρσης των περιοριστικών μέτρων, καθώς η κατάσταση είναι καλύτερη από το χειμώνα. Στα τελευταία στοιχεία της πανδημίας του κορονοϊού αναφέρεται η πνευμονολόγος Ελένη Τσιάτα, τονίζοντας ότι υπάρχει πτωτική τάση στα κρούσματα και στους θανάτους. Γενικά υπάρχει μια πτωτική τάση σε όλους τους δείκτες της πανδημίας. Υπάρχει μειωμένος αριθμός κρουσμάτων. Χθες είχαμε περίπου 3.800 κρούσματα στην Ελλάδα και στον Εύρο 25 νέα κρούσματα. Υπάρχει μείωση στις ημερήσιες απώλειες στα θύματα. Έχουμε περίπου 10 την ημέρα, χθες είχαμε 9 απώλειες. Συνολικά οι απώλειες από την αρχή της πανδημίας είναι περίπου στις 29.900 θύματα και υπάρχει και μείωση στον αριθμό των διασωληνωμένων. Χθες οι διασωληνωμένοι ήταν 131. Εδώ πρέπει να θυμηθούμε ότι κάποια στιγμή στην πορεία της πανδημίας υπήρχαν και 800 και 600 διασωληνωμένοι. Άρα οι 131 θεωρείται ότι βρισκόμαστε σε πολύ καλό δρόμο όσον αφορά τα στοιχεία της πανδημίας. Η κυρία Τσιάτα υποστηρίζει πως είναι κατάλληλη η εποχή για τη μη χρήση μάσκας στους εσωτερικούς χώρους, όπως έχει ανακοινωθεί, εκτός βέβαια από τις εξαιρέσεις. Έχει γίνει ήδη η άρση μέτρων από 1 Ιουνίου, το οποίο θα διαρκέσει μέχρι και 15 Σεπτεμβρίου. Αυτό μετά θα, ανάλογα με την πορεία της πανδημίας, θα δούμε τι θα γίνει από τις 15 Σεπτέμβρη και μετά, αν θα επανέλθει ή όχι. Προς το παρόν έχουμε βγάλει τη μάσκα και στους εσωτερικούς χώρους, με κάποιες εξαιρέσεις βέβαια. Εξαίρεση αποτελούν τα νοσοκομεία, τα ιατρεία, τα φαρμακεία και κάποιες μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων και άλλες παρόμοιες δομές. Και επίσης τα μέσα μαζικής μεταφοράς, τα οποία δεν έχουν αριθμημένες θέσεις, δηλαδή τα αστικά, τα μετρό, τα τρόλεϊ κτλ. Εκεί που υπάρχουν αριθμημένες θέσεις, δηλαδή στα υπεραστικά λεωφορεία ή στα αεροπλάνα, επίσης έχει βγει η μάσκα. Η τέταρτη δόση του εμβολίου κατά του κορονοϊού, το πιο πιθανό είναι να γίνει από το Σεπτέμβριο και σε ηλικίες άνω των 12 ετών. Ναι, προς το παρόν υπάρχει μια σύσταση από Σεπτέμβριο να υποβληθούν όλοι σε μια αναμνηστική δόση, όλοι άνω των 12 ετών. Βέβαια προς το παρόν δεν ξέρουμε αν αυτό θα είναι υποχρεωτικό. Αυτό θα το δούμε πάλι το Σεπτέμβριο ανάλογα με τους δείκτες της πανδημίας. Αν δηλαδή θα υπάρχει απλά σύσταση ή θα υπάρξει πάλι υποχρεωτικότητα. Και επίσης προς το παρόν η χώρα μας δεν έχει προχωρήσει σε εισαγωγή νέων εμβολίων. Αυτό θα το δούμε από Σεπτέμβρη, όπου αναμένεται να παραχθούν νέα εμβόλια που θα καλύπτουν και τις νέες μεταλλάξεις του ιού. Πιο εξελιγμένα εμβόλια, γι' αυτό και δεν προχωρήσαμε στην εισαγωγή, για να παραλάβουμε τα νέα.
Με τις τιμές των καυσίμων ανεβαίνουν συνεχώς οδηγία αλλά και ιδιοκτήτες πρατηρίων υγρών καυσίμων βρίσκονται εκτός προϋπολογισμού. Σύλλογοι βενζινοπολών ζητούν μείωση του ειδικού φόρου κατανάλωσης, ενώ ειδικά μέτρα για τους δημότες Ορεστιάδας ζήτησε και ο Δήμαρχος Ορεστιάδας. Για το θέμα, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Βενζινοπολών Ελλάδος, Μιχάλης Κιούσης, συνομιλεί με τον Γιάννη Τομαδάκη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στο σημείο αυτό να καλησπερίσουμε και τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Βενζινοπολών Ελλάδας, τον κύριο Μιχάλη Κιούση. Κύριε Κιούση, χαίρετε. Γεια σας, να είστε καλά. Σας έχουμε δει πολλές φορές στην περιοχή του Εύρου, στην Αλεξανδρούπολη, στην Ορεστιάδα και αυτό δείχνει και το έμπρακτο ενδιαφέρον σας. Άλλωστε, αυτό νομίζω ότι είναι και ο ρόλος ενός πρόεδρου, να κυκλοφορεί στην Ελλάδα για να λαμβάνει το κλίμα. Αλλά κύριε πρόεδρε, τώρα πώς να έρθετε, είναι και παράκριβη βενζίνη. Καταρχήν, πρέπει να έρθουμε, πρέπει να αναδείξουμε το τεράστιο πρόβλημα που βιώνουν όλοι οι συνάδελφοι σε όλους τους βόρειους νομούς της χώρας, αλλά το μεγάλο πρόβλημα είναι στα βόρεια του Εύρου που πηγαίνουν κατά χιλιάδες ιδέων οι καταναλωτές, ειδικά στην Τουρκία, για να βάλουν καύσιμα. Αυτό πρέπει να αναδειχθεί, πρέπει να καταλάβει το ελληνικό κράτος ότι για κάθε λίτρο που πωλείται εκτός Ελλάδος κάνει περίπου το 1 ευρώ και 15 λεπτά. Οπότε πρέπει άμεσα να βρεθεί μια λύση για να μην βγαίνουν κατά χιλιάδες καθημερινά είτε στην Τουρκία είτε στην Βουλγαρία από την περιοχή σας να βάζουν καύσιμα. Αυτό πρέπει να αναδειχθεί και λίγαν συντόμως θεωρώ ότι θα βρεθούμε πάνω για να το αναδείξουμε, να το καταλάβουν οι κυβερνώντες. Πρέπει να το καταλάβουν γιατί είναι τεράστιο το πρόβλημα και στο χάσιμο χρημάτων στο αρμόδιο Υπουργείο στην ελληνική οικονομία και ότι θα κλείσουν οι συνάδελφοι, ειδικά στο Βόρειο Εύρο, δυστυχώς θα κλείσουν. Κύριε Πρόεδρε, αυτό που λέτε εσείς ακριβώς περιγράφει ο Δήμαρχος Ορεστιάδας σε μια επιστολή που έστειλε και στον Υπουργό Οικονομικών και στον Υπουργό Ανάπτυξης. Και μιλάει για πρώην επαγγελματίες και δυστυχώς και για πρώην κατοίκους. Είναι η δεύτερη επίπτωση, γιατί όταν θα κλείσει κάποιος την επιχείρησή του, προφανώς ή θα αλλάξει δουλειά, αν βρει δουλειά, ή θα σηκωθεί να φύγει από την περιοχή. Αυτό που λέτε εσείς δεν μπορούμε να καταλάβουμε, γιατί η κυβέρνηση δεν το έχει καταλάβει τόσα χρόνια. Εσείς συνομιλείτε με τους υπουργούς σε πολύ συχνότερη βάση από οποιονδήποτε άλλο, έχω την αίσθηση. Κοιτάξτε, καταρχήν τώρα βιώνουμε ένα πόλεμο. Η αλήθεια είναι αυτή. Βιώνουμε ένα πόλεμο. Φυσικά ο πόλεμος δεν γίνεται στην αυλή μας, γίνεται οικονομικός πόλεμος, γίνεται ενεργειακός πόλεμος. Αυτός φυσικά ξεκίνησε προ 15-16 μήνες, δεν ξεκίνησε με την έναρξη της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία. Είχε ξεκινήσει πριν, παίζονται παγκόσμια συμφέροντα, παίζονται παγκόσμιες οικονομίες. Υπάρχει, δεν είναι τίποτα σε κάποια γωνιά του πλανήτη να στηθεί ένας πόλεμος για να κερδοσκοπήσουν κάποιοι 3, 4, 5 ή 10 σε όλο τον πλανήτη. Από εκεί και μετά πρέπει να δούμε τι συμβαίνει στην Ελλάδα, τι συμβαίνει στην Ευρώπη. Εγώ θεωρώ ότι στην παρούσα φάση η Ευρώπη πιάστηκε απροετοίμαστη. Είχε και έχει εξαρτηθεί από όλες τις μορφές ενέργειας από μια χώρα. Αυτό ήταν λάθος. Πρέπει να βρει εναλλακτικούς τρόπους, αλλά ώσπου να τα βρει αυτά η δυσκίνητη Ευρώπη, καλά είναι να βρεθεί μια ελληνική λύση. Ποια είναι η ελληνική λύση? Όπως βλέπουμε και μία-μία χώρα της Ευρώπης το υιοθετεί, βοήθεια ώσπου να βγούμε από αυτό το τούνελ της ακρίβειας, το δυσβάστακτο οικονομικό που έχει δυσαβαντάζ αυτή τη στιγμή ο Έλληνας καταναλωτής σε όλες τις μορφές ενέργειας. Πρέπει να βοηθήσει το κράτος να βγούμε από αυτό. Πώς μπορεί να βοηθήσει? Με μείωση των φόρων. Έχουμε από τους υψηλότερους φόρους στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή έχουμε την τρίτη ακριβότερη τιμή στην Ευρώπη. Φυσικά μπροστά από μας είναι χώρες που ίσως έχουν διπλούς, τριπλούς ή τετραπλούς μισθούς και συντάξεις. Οπότε κατ' επέκταση αγοραστική δύναμη τετραπλάσια από μας. Ίσως να μην τους φαίνεται τόσο πολύ αυτών των λαών. Εμείς έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Ένα από τα σοβαρότατα προβλήματα που έχουμε είναι και η εκροή που είπαμε στην αρχή της κουβέντας μας, ότι φεύγουν και πάνε, ξεκινάνε από Αλβανία, πάνε Σκόπια, πάνε Βουλγαρία, πάνε Τουρκία οι καταναλωτές.
από τη Λάρισα και πάνω. Οπότε καταλαβαίνετε ότι πρέπει να βρεθεί μια λύση άμεσα, γιατί βοήθησε αυτό το Fuel Pass. Η αλήθεια είναι ότι βοήθησε, αλλά ήταν πολύ λίγο και πολύ μικρό. Θα μου επιτρέψετε να πω, κύριε Πρόεδρε, κάτι. Όσοι επέλεξαν το Fuel Pass στην ηλεκτρονική του μορφή, στην περιοχή του Εύρου, της Θράκης, της Ανατολικής Μακεδονίας, έβαλαν καύσιμα στην Ελλάδα. Όσοι επέλεξαν να κατατεθούν τα 40 ευρώ στην τράπεζα, στον τραπεζικό λογαριασμό, δεν είμαι τόσο σίγουρος ότι βάλαν καύσιμα στην Ελλάδα, κύριε Κιούση. Δεν ξέρω αν αντιλαμβάνεστε τι λέω. Εμέσως, η ελληνική κυβέρνηση χρηματοδότησε την αγορά βενζίνης από το εξωτερικό. Ή άλλα προϊόντα. Δυστυχώς το έμαθα, το ξέρουν οι κυβερνώντες αυτό, το έχουν μάθει. Καλά, δεν το σκέφτηκαν. Δεν το σκέφτηκαν ότι θα γίνει αυτό. Δηλαδή, άμα δεν έχουν σκεφτεί το πιο απλό, πώς εγώ να ελπίζω μετά, κύριε Πρόεδρε, ότι αυτή θα μου λύσει το πρόβλημα. Το μεγάλο ποσοστό των χρηστών του Fuel Pass ήταν με ηλεκτρονική μορφή. Αυτό ήταν το μεγάλο ποσοστό. Αλλά δεν λύνει κάτι το πρόβλημα των 40 ή των 45 ή των 50 ευρώ. Πρέπει να λυθεί, να βρεθεί μια λύση, όπως βρέθηκε για το μήνα Απρίλιο, για το μήνα Μάιο και για το μήνα Ιούνιο, που πήρε επέκταση στο πετρέλαιο κίνησης 15 λεπτά από την πηγή εκκίνησης των καυσίμων που είναι τα ελληνικά δηληστήρια. 15 λεπτά είναι 150 ευρώ τα 1000 λίτρα. Η αλήθεια είναι ότι βοήθησε αυτό στο πετρέλαιο κίνησης. Το πετρέλαιο κίνησης αφορά την πραγματική οικονομία, τον πρωτογενή τομέα, τον αγροτικό τομέα. Και κάποιος που δεν έχει αυτοκίνητο, γιατί λέχθηκε ότι δεν είναι όλοι χρήστες αυτοκινήτων, και κάποιος που δεν έχει αυτοκίνητο σίγουρα καταναλώνει προϊόντα που είτε παράγονται είτε διακινούνται με καύσιμα. Οπότε καταλαβαίνετε όλες αυτές οι αλυσίδωτες αυξήσεις, γιατί δεν είναι απλό. Δεν είναι ότι πήγε 2-30 μέση τιμή Ελλάδος η αμόλυβδη και τελείωσε το πρόβλημα εκεί. Δεν είναι ότι κοντεύει τα 2 ευρώ το πετρέλαιο κίνηση και τελείωσε το πρόβλημα εκεί. Το πρόβλημα είναι στις αλυσιδωτές αυξήσεις όλων των προϊόντων, της παροχής υπηρεσιών, σε όλα. Όταν έχουμε 1,5 εκατομμύριο εισαγόμενο τουρισμό από τα βόρεια σύνορα της χώρας μας με αυτοκίνητα, καταλαβαίνετε ότι εκεί με 2,30 τη βενζίνη, όταν έρχονται από χώρες που έχει 1,5 ευρώ ή 1,60 ή 1,70, καταλαβαίνετε ότι θα έχουμε κάποια μείωση αυτού του τουρισμού, ή τουλάχιστον δεν θα υπάρχει τόσο μεγάλη κίνηση όπως υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια προ-κορονοϊού εποχές. Οπότε όλα αυτά πρέπει να μπουν σε ένα τραπέζι, να γίνει ένα ταμείο. Τι κερδίζει το κράτος από τους αυξημένους φόρους, πόσο πτώση της κατανάλωσης, γιατί και αυτό πρέπει να συνυπολογιστεί. Τι πτώση κατανάλωση, γιατί όσο και να υπερφορολογήσει ένα προϊόν, όταν δεν πωλείται, το αποτέλεσμα θα είναι μηδέν. Οπότε πρέπει να συνυπολογιστεί αυτό. Πρέπει να συνυπολογιστεί να μπει για το δημοσιονομικό κόστος που λένε οι αρμόδιοι υπουργοί, ότι πέρσι στην ίδια εποχή ανά λίτρο βενζίνης εισέπρατε από εμάς το κράτος περί τα 12 σέντς και φέτος εισπράττει 24. Αυτά τα 12 σέντς είναι 120 ευρώ τα 1000 λίτρα. Να ξεκινήσει, λέω παράδειγμα, από εκεί, χωρίς να έχει κάποια τρύπα στα δημόσια έσοδα, γιατί αυτά είναι παραπάνω φέτος. Αλλά αυτό πρέπει να γίνει με γρήγορους ρυθμούς, γιατί όσο σταματάει η κατανάλωση, όσο πέφτει η κατανάλωση, τόσο πέφτουν τα δημόσια έσοδα και μπαίνουμε σε ένα κοχλία που δεν έχει τέλος. Θα κλείσουμε εμείς με 20% πτώση κατανάλωσης. Να μην ξεχάσουμε ότι προερχόμαστε όλη η Ελλάδα από μια δεκαετή κρίση. Ερχόμαστε από μια διετή καραντίνα που είμαστε υποχρεωτικά ανοιχτά και βλέπαμε τους άδειους δρόμους εμείς, τα φαρμακεία και τα σούπερ μάρκετ. Όλα αυτά πρέπει να τα συνυπολογίσουμε. Και τώρα φοβόμαστε μην κλείσουμε από αυτή την ενεργειακή κρίση, γιατί κακά τα ψέματα, με 2,30 τη βενζίνη και με 1,90 ή 1,95 το πετρέλαιο κίνησης, καταλαβαίνετε ότι η πτώση θα είναι συνεχόμενη και το 20% μας φαίνει στα όρια της επιβίωσης. Κύριε Πρόεδρε, μια τελευταία ερώτηση, γιατί πρέπει να κλείσουμε και ο χρόνος μας πιέζει. Τόσο οι βενζινοπόλες του βορείου τμήματος του Εύρου, όσο οι βενζινοπόλες του Ροδόπης προχθές,
και ο Δήμαρχος Ορεστιάδας έχουν ζητήσει να υπάρχει ένα fuel pass ειδικά για τους κατοίκους των περιοχών που έχουν πρόβλημα. Δηλαδή να παίρνουν την έκπτωση απευθείας στο βενζινάτικο για να μην φεύγουν στο εξωτερικό. Το στηρίζει η Ομοσπονδία αυτό? Ναι, οτιδήποτε θα στηρίξει την σταθερότητα των πωλήσεων, οτιδήποτε θα στηρίξει την εκροή των εκατομμυρίων που χάνονται από τα δημόσια έσοδα, το ότι δεν θα κλείσουν συνάδελφοι από την Ορεστιάδα μέχρι τη Θεσπρωτεία, είναι πάρα πολύ βασικό, σίγουρα το στηρίζει και πρέπει να βρεθεί μια λύση, πρέπει να βρεθεί, όπως είπα στην αρχή, ελληνική λύση, και αν δεν βρεθεί άμεσα ελληνική λύση για ελάφρυνση των τιμών, τουλάχιστον ας βρεθεί σε αυτούς τους νομούς για τους κατοίκους, όπως έγινε στην Ισιωτική Ελλάδα με το μεταφορικό ισοδύναμο, για τους ντόπιους κατοίκους, γιατί δεν λύνονται όλα τα προβλήματα. Δηλαδή, το είχαμε ξανασυζητήσει αυτό τότε το 10-11 με τις αυξήσεις των φόρων, τότε που είχαμε ξεφύγει από πάλι από τις γείτονες χώρες με τα πρώτα μνημόνια, και είχαν πει, ξέρω εγώ, αν εφαρμοστεί στον ευρώ θα έρχονται να βάζουν από τη Ροδόπη. Αν είναι όμως αυτό το fuel pass για τους κατοίκους του νομού Εύρου, οπότε λύνεται αυτό το πρόβλημα. Τη δεκαετία του 60 πήγαμε στο φεγγάρι και το 2022 δεν μπορούμε να λύσουμε αυτό, το που είναι πιο εύκολο. Αν υπάρχει θέληση, σας είπα, το πιο βασικό είναι να κάτσουν κάτω οι αρμόδιοι και να κάνουν ένα απλό ταμείο. Τι κερδίζουμε, τι χάνουμε από την πτώση των πωλήσεων, τι χάνουμε από τα εκατομμύρια λίτρα που πολλούνται εκτός Ελλάδος, τι χάνουμε ότι έχουμε συνεχείς αυξήσεις και έχουμε εξαθλίωση, τι χάνουμε από την πτώση του τουρισμού. Πρέπει όλα αυτά να συνυπολογιστούν και να πάρθουν άμεσα μέτρα. Κύριε Πρόεδρε, να προσθέσω και το ότι θέλουμε για τους κατοίκους της περιοχής και να σας ευχαριστήσω πολύ και θερμά για την συνομιλία μας, και ελπίζω την επόμενη φορά που θα τα πούμε να έχουμε ευχάριστα νέα. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Τη δυνατότητα να ενημερωθούν για τις νέες τάσεις και τη ζήτηση που καταγράφεται από τους καταναλωτές θα έχουν οι αρτοποιοί του Εύρου. Η Συντεχνία Αρτοποιών Εύρου διοργανώνει ημερίδα όπου θα παρουσιαστούν αποτελέσματα έρευνες, ενώ θα υπάρξει και εισήγηση από εκπαιδευτή στελεχών επιχειρήσεων για τον τρόπο συμπεριφοράς. Τη δυνατότητα να μιλήσουν για τον κλάδο και να ενημερωθούν για τις εξελίξεις θα έχουν οι αρτοποιοί του Εύρου, καθώς η Συντεχνία Αρτοποιών Εύρου διοργανώνει ημερίδα την Κυριακή 5 Ιουνίου στην Αλεξανδρούπολη, όπου θα παρουσιαστούν από τον πρόεδρο της Συντεχνίας Αρτοποιών Ελλάδας, Μιχάλη Μούσιο, αποτελέσματα έρευνας για τη ζήτηση στα αρτοπία. Η ημερίδα θα ξεκινήσει στις 11 το πρωί στο ξενοδοχείο Κρικοτέλ. Είναι μια ημερίδα η οποία πρέπει να γίνει και αυτή την εποχή για να μπορέσουν οι αρτοποιοί να γνωρίζουν τι ζητάει ο καταναλωτής. Έχει γίνει μια έρευνα από την Ομοσπονδία όπου τα αφεντικά μας, γιατί για μας ο καταναλωτής είναι τα αφεντικά μας, που μας ζητάει διάφορα προϊόντα. Οπότε πρέπει να ξέρουν και όλοι οι αρτοποιοί τι ζητάνε περίπου οι καταναλωτές από τα αρτοπία. Σύμφωνα με τον πρόεδρο της Συντεχνίας Αρτοποιών Εύρου, Κώστα Κεβρεκίδη, τα αρτοπία πρέπει να έχουν ποικιλία προϊόντων. Μεγάλες πόλεις, από τις πιο μικρές πόλεις και από τα χωριά είναι διαφορετικές. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι και οι αρτοποιοί εκεί πέρα δεν πρέπει να εξελίσσονται. Η αρτοποιία έτσι όπως έχει γίνει θέλει διάφορα προϊόντα, πολλά προϊόντα σε μικρές ποσότητες. Δεν είναι μόνο το ψωμί, είναι και όλα τα άλλα τα είδη. Γιατί άμα περιμένει ο αρτοποιός μόνο από το ψωμί, δεν βγαίνει μεροκάματο έτσι όπως έχει γίνει τώρα, έτσι όπως έχουν ανέβει όλα τα έξοδα. Στην ημερίδα παράλληλα θα υπάρξει και ενημέρωση των αρτοποιών από τον εκπαιδευτή στελεχών επιχειρήσεων, Γιάννη Καλογεράκη. Θα γίνει από τον κύριο Καλογεράκη μια ομιλία, ο οποίος είναι εκπαιδευτής στελεχών επιχειρήσεων και ψυχωτής, για να μπορέσουμε λίγο να πάρουμε λίγο τα πάνω μας. Έρχεται καλοκαίρι. Εκτός από τους αρτοποιούς του Εύρου θα είναι και από όλη την περιφέρεια, καθώς και σύστομα το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας Αρτοποιών Ελλάδος. Οπότε είναι μια ευκαιρία να γνωρίσουν και λίγο την περιοχή μας, τον Εύρο, και άλλα άτομα τα οποία είναι εκτός Εύρου και μπορεί να μην έχουν έρθει και καμιά φορά στον Εύρο.
Στο μεταξύ, ο κ. Κευρεκίδης τονίζει ότι πρέπει να υπάρξει μείωση του ΦΠΑ από το 13% στο 6% για να μην υπάρξουν άλλες αυξήσεις. Ο Υπουργός της Αγροτικής Ανάπτυξης ήδη είπε ότι το συζητάει να πέσει, συζητιέται να πέσει στα προϊόντα άρτου το ΦΠΑ στο 6%. Το έχουμε πει πολλές φορές. Εμείς οι αρτοποιοί έχουμε άμεση σχέση με τον καταναλωτή. Δεν θέλουμε να κάνουμε ανατιμήσεις. Είναι πολύ δύσκολο να μπορέσουμε να πούμε στον καταναλωτή ότι ξέρετε βάλανε άλλα 10-20 λεπτά με όλες αυτές τις ανατιμήσεις που έχουν γίνει στο ηλεκτρικό, στο πετρέλαιο κίνησης που καίμε και στο αλεύρι, γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι το στάρι έχει διπλασιαστεί και το αλεύρι σε σχέση με πέρσι είναι 90% πάνω. Με την έναρξη του καλοκαιριού και την άνοδο της θερμοκρασίας στα Άνθη, η διακοσμητική θάμνη και ό,τι υπάρχει στον Ανθόκηπο και Λαχανόκηπο χρειάζεται ιδιαίτερη φροντίδα. Ο καλός καθαρισμός και το σωστό τακτικό πότισμα θεωρούνται απαραίτητα για την καλή ανθοφορία και καρποφορία αντίστοιχα. Διανύουμε μια περίοδο, την αρχή του καλοκαιριού, με αυξημένη και πολυπίκυλη ανθοφορία, με πολλά χρώματα και αρώματα σε μπαλκόνια, σε κήπους και στους δρόμους. Τα άνθη και τα φυτά λοιπόν χρειάζονται περιποίηση και φροντίδα ώστε να διαρκέσει η ανθοφορία τους περισσότερο για να μορφαίνει η καθημερινότητά μας. Αυτή τη στιγμή τα λουλούδια τώρα υπάρχει πολύ έτσι να καθαρίσουμε τα λουλουδάκια για να θίζουν συνέχεια, να δουλέψουμε κανένα λιπασματάκι να χρησιμοποιήσουμε, να τα βοηθήσει στην ανάπτυξη και στην ανθοφορία. Καθαριότητα γενικά, ό,τι ξεραίνεται το καθαρίζουμε. Και από εκεί και πέρα, πιο πολύ συντήρηση λουλουδιών που έχουν τοποθετηθεί ήδη και αγορά καινούργιων που υπάρχουν διαθέσιμα. Η πυκνότητα ποτίσματος στα λουλούδια αυτή την περίοδο ποια είναι? Αυτό δεν υπάρχει ακριβής απάντηση. Κάθε λουλούδι θέλει διαφορετικό πόδισμα, ανάλογα με την ηλιοφάνεια, πόσο ήλιο το βλέπει, τις ανάγκες του λουλουδιού, πόσο μεγάλη είναι η γλάστρα. Δεν υπάρχει ακριβής απάντηση. Έτσι, γενικές γραμμές, ανά τρεις μέρες, ανάλογα με τη ζέστη, με την τοποθεσία και τις ανάγκες του φυτού. Σε πλήρη ανθοφορία αυτή την περίοδο, γιατί βλέπουμε αρκετά λουλούδια. Ναι, ναι, υπάρχουν πάρα πολλά βιγόνιες που είναι φουλανθισμένες, σαρδέλες, μολόχες, διάφορες ονομασίες που έχουν, πετούνιες, πολυανθούσες. Όλα τώρα είναι σε έξαρση, είναι ανθισμένα, ναι. Για την περιοχή μας εδώ, ποια είναι τα πιο ανθεκτικά λουλούδια που μπορούν αυτή την εποχή να ανθοφορούν τέτοιες εποχές? Ναι, τα πολύ ανθεκτικά λουλουδάκια είναι οι βιγόνιες που αντέχουν στον ήλιο, συγκεκριμένες ποικιλίες. Οι πολυανθούσεις που ξεκινάνε τώρα να ανθίζουν και αυτές είναι το πιο ανθεκτικό φυτό, τα πιο ανθεκτικά για το καλοκαίρι, για τις πολύ ζέστες. Οι σαρδέλες φυσικά που λέμε οι μολόχες είναι πάρα πολύ ανθεκτικές. Κάτι φέδες, γκαζάνιες, σαν μαργαρίδες που είναι πάρα πολύ ανθεκτικά λουλούδια στον ήλιο. Για όσους θέλουν τώρα να αγοράσουν λουλούδια, οι τιμές περίπου πού κυμαίνονται? Είναι δηλαδή πολύ ακριβά, ας πούμε κάποιος να ετοιμάσει τώρα ένα λουλούδι? Ναι, ξεκινάνε από τα 60 λεπτά και αυξάνονται μέχρι τα 5 ευρώ. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία και σε τιμές και σε λουλούδια. Στα αρωματικά φυτά, αυτή την εποχή τι φυτεύουμε? Αυτή την εποχή ακόμα φυτεύουμε τα πάντα. Ό,τι χρειάζεται, είναι σε γλάστρα, δεν έχουν θέμα. Πιο πολύ τα αποφεύγουμε να φυτεύουμε, δηλαδή από τον Ιούλιο-Αύγουστο τότε αποφεύγονται να φυτεύονται λόγω πολύ ζέστης. Τώρα μπορεί να φυτεύουν τα πάντα, ρίγανη, μέντα, δυόσμος. Ναι. Αυτά είναι πολυετή. Πολυετή φυτά, ναι, ναι. Και για να κρατηθούν μετά τι γίνεται? Αυτά τα καλύτερα φυσικά είναι να μπαίνουν στο έδαφος. Καλύτερα μεγαλώνουν, καλύτερα πολλαπλασιάζονται. Σε γλάστα είναι λίγο πιο δύσκολη η συντήρηση, αλλά στο έδαφος μπορεί να τα έχει πάρα πολλά χρόνια. Είναι εποχή τώρα και για θαμνοειδή, για φράκτες κτλ? Ναι, ναι, φυσικά, φυσικά τώρα μπαίνουν όλα και λιγούστρα που πιο πολύ στην περιοχή μας βάζουν, πιξάρια, φωτίνες. Είναι εποχή που ακόμα φυτεύονται πάρα πολύ άνετα. Ακόμη ένα καθοριστικό βήμα για την υλοποίηση της ψηφιακής κάρτας εργασίας είναι η εφαρμογή MyErgani. Πρόκειται για την εφαρμογή που διατίθεται σε κινητό και τάμπλετ και διευκολύνει περαιτέρω την άμεση πρόσβαση των εργαζομένων του ιδιωτικού τομέα στον εργασιακό ιστορικό τους. Μέσω αυτής, ο κάθε εργαζόμενος έχει άμεση και εύκολη πρόσβαση σε όλες τις εργασιακές σχέσεις με τους εργοδότες που έχει απασχοληθεί, καθώς και στα πιο πρόσφατα καταγεγραμμένα στοιχεία της κάθε σχέσης, όπως έχουν καταγραφεί στο πληροφοριακό σύστημα Εργάνη από τις δηλώσεις των υπόχρεων εργοδοτών.
Παράλληλα, μπορεί να βλέπει σε πραγματικό χρόνο τις αλλαγές που πραγματοποιούνται στο πληροφοριακό σύστημα Εργάνη και τον αφορούν μέσω προωθητικών ειδοποιήσεων. Η είσοδο στην υπηρεσία προϋποθέτει αυθεντικοποίηση με τη χρήση των κωδικών πρόσβασης TaxisNet. Υπενθυμίζεται ότι τον Δεκέμβριο του 2021 είχε τεθεί σε λειτουργία η εφαρμογή myergani.gov.gr που αποτέλεσε τον πρόδρομο του MyErgani Mobile App. Με τη σειρά της η εφαρμογή αποτελεί τη βάση μέσω της οποίας θα είναι διαθέσιμη ψηφιακή κάρτα εργασίας μέσω αναβάθμισης της εφαρμογής. Από την 1η Ιουλίου 2022 κάθε εργαζόμενος σε τράπεζες και σούπερ μάρκετ έχει πρόσβαση στην ψηφιακή κάρτα εργασίας του. Έτσι οι εργαζόμενοι θα μπορούν να βλέπουν το ημερολόγιο πραγματικής απασχόλησης, το οποίο συγκεντρώνει το προγραμματισμένο ωράριο καθώς και όλα τα δεδομένα της ατομικής τους ψηφιακής κάρτας εργασίας με ένα κλικ από το κινητό τους. Ο Υπουργός Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων Κωστής Χατζηδάκης δήλωσε ότι η εφαρμογή MyErgani είναι ένα ακόμη καθοριστικό βήμα για την υλοποίηση της ψηφιακής κάρτας εργασίας. Πλέον κάθε εργαζόμενος θα έχει στα χέρια του μέσα από το κινητό του τηλέφωνο άμεση, γρήγορη και εύκολη πρόσβαση στα στοιχεία που δηλώνει ο εργοδότης του για εκείνον. Από την 1η Ιουλίου, μάλιστα, είναι διαθέσιμη μέσω της εφαρμογής και η ψηφιακή κάρτα εργασίας, όπου θα καταγράφεται για πρώτη φορά ο πραγματικός χρόνος εργασίας των εργαζομένων. MyErgani και ψηφιακή κάρτα αποτελούν στην πράξη εγγύηση για την τήρηση του ωραρίου αλλά και των υπερωριών των εργαζομένων, ώστε να αντιμετωπιστούν τα φαινόμενα αδήλωτης και υποδηλωμένης εργασίας. Αξιοποιούνται οι δυνατότητες που παρέχουν οι νέες τεχνολογίες, ώστε κανένας πια να μην μπορεί να κλέβει τις ώρες δουλειάς τους. Στον οικισμό του Δήλωφου του Δήμου Ορεστιάδας θα ταξιδέψουμε στη συνέχεια του δελτίου μας. Ο Δήλωφος είναι ένα χωριό του Τριγώνου κοντά στον Κριό. Οι κάτοικοι του ήρθαν από την Ανατολική και Βόρεια Θράκη. Η παλιά του ονομασία Γιουριούς σημαίνει βάδισμα στα τουρκικά, πεζοπορία, ενώ κατάλληλο σημαίνει επίθεση, γιουρούση. Στο μέρος αυτό διεξήχθηκαν σφοδότητες και συγκρούσεις κατά τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων 1912-13. Σώζεται ο τάφος του ήρωα των χριστιανών, Βουλγάρων, Σέρβων και Ελλήνων, καπετάν Αντρέεφ. Προς τιμήν του ονομάστηκε το χωριό απέναντι στην βουλγαρική επικράτεια καπετάν Αντρέοβο. Στο χωριό κατοικούσαν κακαβούζδες και τη δεκαετία του 50 εγκαταστάθηκαν πετροτιώτες γιατί υπήρχε έλλειψη κλήρων στο χωριό τους και οι γη δεν επαρκούσαν να τους στρέψει όλους. Έτσι απήκησαν ομαδικά στο Δήλωφο όπως γινόταν σε ελληνικές πόλεις από τα πανάρχια χρόνια. Σύμφωνα με την ανάλυση απογραφής του 1923, στο χωριό εγκαταστάθηκαν και 97 πρόσφυγες. Σύμφωνα με το περιγραμμένο της πολιτικής διοίκησης Θράκης, εγκαταστάθηκαν 39 οικογένειες από τον Κάφκασο και τον Πόντο, αποτελούμενες από 117 άτομα. Προπολεμικά λειτουργούσε λίγνητο στο Δήλωφο με 150 εργαζόμενους και το σχολείο είχε 120 μαθητές, 3 δασκάλους και ένα υπηαγωγείο. Στο Δήλωφο εγκαταστάθηκαν επίσης μερικές οικογένειες από το Ορτάκιο Ι της Βόρειας Θράκης. Δυστυχώς σήμερα, πολλά χρόνια μετά, ο πληθυσμός του χωριού είναι πολύ μικρός, είναι μόνο γέροντες.